Γεια χαρά και σήμερα. Μάλλον θα υπάρξει παράταση παραμονής εδώ στην Αγγλία για κάποιους λόγους και το θέμα είναι ότι έχουμε ξεμείνει από green screen και δεν μπορούμε να βγάλουμε τα επεισόδια έτσι όπως θέλουμε, λίγο πιο κυριλέ, λίγο πιο normal, και αναγκαστικά πρέπει να αγοράσουμε κάτι έστω και πρόχειρο, ένα κυκλικό προβολάκι, ένα πανί, κάτι να κάνουμε, γιατί κάποια εσωτερικά πλάνα βγήκανε χάλια. Τέλος πάντων, κάτι βρήκα με ένα 20άρικο, με 20 λίρες, 19,90, κάτι τέτοιο, προσφορά ημέρας, και λέω να πάω να το χτυπήσω. Εντάξει, με τρώει λιγάκι να χαλάσω λεφτά σώνει και καλά. Θα μπορούσαν τα επεισόδια να βγουν όπως βγαίνουν, δεν τρέχει και τίποτα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε ρε παιδί μου τι είναι αυτό. Σιγά, για να τα ανοίξουμε και να δούμε αν αξίζει τα λεφτά του. Απλά πράγματα. Τι να αξίζει τώρα, 20 λίρες λέμε. Από εδώ τα παραγγέλνουμε και από εκεί τα παίρνουμε. Λοιπόν, εδώ μας βγάζει κάποια green screen, κάποια παιχνίδια βασικά μας βγάζει. Green screen δεν βλέπω ακόμα. Να, εδώ πέρα αυτό Studio Creator. Εδώ έχει με 2,5, παιδιά, το έχει 2,5 λίρες, 2,5 λίρες. Τέλος πάντων, δεν το προλάβαμε ή το είχαν βάλει για κράχτη. Εδώ έχει ένα με 45 και είδα ένα με 20. Αυτό που εδώ πρέπει να είναι, όχι δεν είναι, αυτό εδώ είναι παιδιά. Και υπάρχει και αυτό εδώ με 35, το οποίο έχει και ένα φακουδάκι που μπαίνει στο κινητό, big deal, δεν είναι κάτι σπουδαίο. Λοιπόν, εμείς έτσι κι αλλιώς δεν τραβάμε με κινητό τα επεισόδια, τα τραβάμε με Osmo στα ταξίδια μας με DJI Osmo 5 ή GoPro 12. Λοιπόν, αυτό εδώ θα πάρουμε για να το ανοίξουμε. Μια χαρά φαίνεται. Έχει 1x1,5 το πανί και αυτό το στασίδι μαζί με το φωτιστικό. Why not? 20 λίρες, το παραγγέλνουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η idea που πήραμε, να δούμε κατά πόσο θα κάνει δουλειά. Εντάξει, δεν λέω. Μια καταναλωτική μανία μας έχει πιάσει. Αυτό είναι χρόνια πριν. Αλλά τι να κάνουμε. Άλλοι τα τρώνε σε τζόγο, άλλοι τα τρώνε σε... και άλλοι τα τρώνε σε
ξέρω εγώ, σε ουσίες. Εμείς τα τρώμε σε αυτά. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, ξέρουμε φυσικά ότι, τώρα για να μιλήσουμε λίγο σοβαρά, ότι τα key light, τα fill light και τα λοιπά δεν μπορούμε να τα δουλέψουμε χωρίς να έχουμε πολλαπλό φωτισμό, έχοντας μόνο αυτό εδώ το στρογγυλό πάνω στο green screen, γιατί το green screen έχει κάποιες ιδιοτροπίες, θα τις εξηγήσουμε. Θέλει ιδιαίτερο φωτισμό και όχι μόνο αυτό, θέλει και ιδιαίτερες αποστάσεις να έχει το υποκείμενο, δηλαδή ο άνθρωπος, το αντικείμενο, αυτό που θες να διαφημίσεις, αν θες να διαφημίσεις κάτι. Είμαστε στην αγαπημένη μου οδός εντωμεταξύ, Redverse Road. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δηλαδή το υποκείμενο, ο άνθρωπος, ο παρουσιαστής έχει ένα συγκεκριμένο, μια απόσταση, το αντικείμενο που διαφημίζουμε μια συγκεκριμένη απόσταση και πολύ βασικό, παιδιά μου, το πανί πάλι μια συγκεκριμένη απόσταση. Καλό είναι το υποκείμενο από το πανί και από την κάμερα, άσε το αντικείμενο, πρέπει η απόσταση να είναι 1:3, δηλαδή αν στα 0 μέτρα είναι το πανί, το υποκείμενο πρέπει να είναι στο 1 μέτρο και η κάμερα πρέπει να είναι στα 3 μέτρα για κάποιους λόγους. Φυσικά αν είναι μέρα ή εξωτερικός χώρος, όσο και να είναι βοηθάει, δεν χρειάζεται όλα αυτά. Το θέμα είναι στο εσωτερικό χώρο τι κάνουμε. Εκεί είναι λίγο τα δύσκολα με τις φωτοσκιάσεις και τα λοιπά που πρέπει να κάνουμε για να πετύχουμε, μάλλον να εξαλείψουμε τις φωτοσκιάσεις για να επιτύχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Το καλό αποτέλεσμα έρχεται όταν το πάμε στο post, στη μονταζιέρα δηλαδή, δουλεύουμε τα chroma key και γύρω γύρω δεν έχουμε περίγραμμα ή δεν έχουμε χάσιμο του περιγράμματος. Φυσικά όλα αυτά είναι σε επαγγελματικά studios, μεγάλα. Και εδώ πέρα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Στην Αθήνα, στην Ελλάδα έχουμε εννοείται πιο οργανωμένα πράγματα. Εδώ είναι όλα φορητά. Γι' αυτό έχουμε και action κάμερας και τέτοια. Όταν ταξιδεύω δεν μπορώ να κουβαλάω τις μεγάλες κάμερες. Παλιά το έκανα, με κόρασε και δεν υπάρχει και λόγος για κάτι όταν δεν είναι επαγγελματικό και είναι απλά για το κανάλι μας. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε, να δούμε τι περιλαμβάνει, τι έχει μέσα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπω είναι ένα κουτί ψιλοελαφρύ. Αυτό πρέπει να είναι το πανάκι. Α, όχι, είναι το φωτιστικό σε άσπρο χρώμα κιόλας. Εντάξει, καλή φάση, θα δούμε. Πάει αυτό. Τώρα εδώ μέσα, εδώ είναι το πανί. Κλασικό πανί, πράσινο. Και εδώ πέρα δεν έχει τίποτα. Τίποτα. Όπα, κάτι πιάνω εδώ, τι είναι αυτό. Κάτι πιάνω κάτω από τη συσκευασία. Πρέπει να είναι ο τρίποδας, παιδιά. Έλατε. Θα πέταγα το κουτί. Πού πας ρε καραμήτρο. Έλεος δηλαδή αυτό. Έλεος. Λοιπόν, οι φούσκες και αυτός είναι ο fucking τρίποδας. Και αυτό σε άσπρο χρώμα, πρέπει να είναι 80 πόντους ύψος, μεταβλητός, το κέρατό μου. Και προσπαθήσουμε να το στήσουμε τώρα. Ανοίγουμε τον τρίποδα. Σιγά μη χωράγει εδώ, τέλος πάντων.
Δεν είναι μεταβλητός, είναι μόνο... Α, πάει. Ναι, είναι μόνο για κάτω. Έχουμε ανοίξει το τρίποδα. Το βιδώνουμε. Και ξεβιδώνουμε αυτό να ανέβει το... Κάτσε να σηκώσουμε λίγο την κάμερα, να το βλέπετε. Και τώρα βάζουμε... Αρχίσω να βρίζω τώρα. Ήδη έχει αρχίσει και μου σπάει τα νεύρα. Λοιπόν. Και βάζουμε αυτή εδώ την πύλια εδώ. Το βιδώνουμε. Και φυσικά, αν βλέπετε εδώ πέρα, έχει το καλώδιο και τον έλεγχο, okay. Αλλά δεν έχει φορτιστεί. Σου λέει βάλ το... Ναι, όχι εκεί που σκέφτεστε. Βάλ το σε ένα power bank. Ευτυχώς έχω ένα power bank ψιλοκαλό. Εδώ. Να δω αν είναι φορτισμένο. Είναι. Και βασικά... Ναι, είναι. Και το συνδέουμε στο power bank. Να δούμε τι φωτισμό θα μας βγάλει. Άσπρο. Συν-πλην. Ανεβαίνει και κατεβαίνει φωτεινότητα. Καλή μαγιά. Και εδώ τώρα είναι τα χρώματα. Ναι, είναι τα key light, κίτρινα. Key light λέω, συγγνώμη. Τα Kelvin. Και όλα τα άλλα χρώματα. Παιδιά, δεν είναι άσχημο. Ένα 20άρικο, συν το πανί. Εδώ πέρα φυσικά έχει αυτό το ελαττήριο για να βάλεις το κινητό. Αν και εγώ θέλω να βάλω την κάμερα, την GoPro ή την Action. Να δούμε τι χωράει στο φάρδος. Κάτσε να το κάνουμε επί τόπου. Να δούμε αν την κρατάει. Έτσι πρόχειρα. Εντάξει παιδιά, την κρατάει που την έβαλα πάνω. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και το πανί και να δούμε αν θα τα σπάσουμε και όλα. Αυτό εδώ είναι. Το πιάσω λίγο πιο πάνω. Θέλει να είναι τεντωμένο, εντάξει, τώρα το βάζουμε πρόχειρα. Κανονικά θέλει πινέζες, ιστορίες. Στον τοίχο τεντωμένο. Αυτές οι ζάρες εδώ που βλέπετε κάνουν μεγάλη ζημιά. Εντάξει. Όσο γίνεται πιο τεντωμένο. Κάτσε να βάλουμε και το φως απέναντι. Να φωτίζει σωστά. Να κάνουμε μια δοκιμούλα. Θα βάλουμε εδώ το προβολέα. Δίπλα στην όσμο. Και αφού έχουμε περίπου 2 μέτρα απόσταση η κάμερα, εγώ θα κάτσω περίπου στους 65-70 πόντους. Εντάξει, είναι υποφωτισμένο, το βλέπω παιδιά, το καταλαβαίνω. Αλλά είναι τώρα έτσι πρώτη δοκιμή, χαβαλέ κάνουμε. Κλειστά τα φώτα με ένα πορτατιφάκι έχω που πιο πολύ ζημιά κάνει από ό,τι μου φαίνεται. Τώρα βλέπω είμαι εδώ στο πράσινο. Ωραία. Και τι κάνουμε τώρα με αυτό το πράγμα. Θέλουμε να βρεθούμε, τι να πω τώρα, έξω σε κίνηση, κάνουμε αυτό και θέλουμε να βρεθούμε, να έχουμε πλάνο, ξέρω εγώ, την Αθήνα, ό,τι θέλουμε. Έχουμε την Αθήνα. Θέλουμε να πάμε με τους μπικουίνους στην Ανταρκτική. Ή κινούμενο background ή φωτογραφία δεν έχει να κάνει, το ίδιο λειτουργεί. Πάμε. Μπικουίνι και Ανταρκτική. Ό,τι θέλουμε κάνουμε με αυτό και φυσικά
κάνουμε πολύ πιο όμορφα τα βιντεάκια μας και τη δουλειά μας. Για να το βάλω λίγο την κάμερα πιο μπροστά να δούμε τι κάνει. Μάλλον να την κρατάω την κάμερα, δεν πειράζει. Ας είναι έτσι. Να είναι λίγο πιο κοντινό το πλάνο. Είπαμε πρέπει, εν τω μεταξύ έρχεται και φως πίσω, γιατί τώρα σου πω νερό στο Λονδίνο. Έρχεται πολύ φωτισμός από πίσω. Δεν πειράζει, το πολύ εδώ να μας κάνει κάποιο πρόβλημα. Άμα ανοιχτώσει ή άμα είχα κλείσει καλά τη μέσα κουρτίνα, θα δείχνει ακόμα καλύτερα. Μισό λεπτό να την κλείσω. Τώρα την έχουμε κλείσει την πίσω την κουρτίνα. Περνάει λίγο φως ακόμα, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά. Αυτό εδώ είναι το σκηνικό. Αυτά είναι τα πραγματάκια που πήραμε, έτσι για να μπορούμε λίγο να κάνουμε ένα green screen της προκοπής, ας πούμε. Της προκοπής, sorry. Τελείως έτσι πρώτης ανάγκης, δηλαδή, εδώ που βρισκόμαστε. Φιλιά πολλά, French Media Films, Άγγελος Γεωργιάδης. Παρότι οι συνθήκες είναι περίεργες, θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε καλά επεισόδια εδώ που είμαστε. Φιλιά, καλό απόγευμα, καλό βράδυ, καλημέρα ανάλογα σε ποιο μέρος του κόσμου το βλέπετε.